όλων των άλλων. Μιχάλη, νομίζω ότι είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο το γεγονός ότι το θέμα της διαχείρισης της πανδημίας εξελίσσεται και σε σημείο πολιτικής αντιπαράθεσης μεταξύ της κυβέρνησης και της αντιπολίτευσης. Και γι' αυτό το γεγονός ευθύνεται και η κυβέρνηση και η αντιπολίτευση. Να θυμίσουμε όταν κάποτε τα πράγματα ήταν πιο φοβητσιάρικα, παρόλο που ο αριθμός των κρουσμάτων ήταν στη χειρότερη μερικές δεκάδες ημερησίως και μιλάμε για τον Μάρτιο και τον Απρίλιο του 2020, επιδείχθηκε πραγματική ομοψυχία από όλα τα κόμματα. Οι πολιτικοί εμπιστεύτηκαν τότε τους επιστήμονες και έκαναν πέρα. Τώρα που ξεθάρεψαν, βρίσκουν τρόπους και λόγους για πολιτική αντιπαράθεση. Όμως δεν προσφέρεται. Ναι, όμως, Σωτήρη, όπως είπαμε και άλλες φορές, υπάρχει διχασμός στην κοινωνία και μάλιστα έντονος. Και αυτός ο διχασμός δεν είναι ούτε ιδεολογικός ούτε κομματικός. Είναι περισσότερο κοινωνιολογικός. Συνεπώς τα πολιτικά κόμματα, η κυβέρνηση, η αντιπολίτευση, η συμπολίτευση, δεν είναι ώρα να ρίχνουν λάδι στη φωτιά, Μιχάλη. Ασφαλώς έγιναν και γίνονται λάθη, ασφαλώς υπήρξαν και υπάρχουν αντιφάσεις σε κάποια μέτρα, αλλά δεν θα πρέπει να μας διαφεύγει ότι πρόκειται για μια έκριθμη και πρωτόγνωρη κατάσταση που χρειάζεται διαχείριση. Το μέγα ζητούμενο ποιο είναι? Να βγούμε από αυτήν με τις λιγότερες απώλειες. Και ανθρώπινες απώλειες και λιγότερες οικονομικές ζημιές. Είναι γι' αυτό που δεν χωρούν πολιτικά και δικομματικά τερτύπια. Και οφείλει από τη μια η κυβέρνηση να μην κομπάζει για το ότι πέτυχε στη διαχείριση της πανδημίας και από την άλλη το ΑΚΕΛ ως το μεγαλύτερο κόμμα της αντιπολίτευσης να αναζητεί σημεία κριτικής. Αντί αυτού που λες, η κυβέρνηση δια του εκπροσώπου της μίλησε για λαϊκισμό. Ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ υποστήριξε ότι η κυβέρνηση κατάφερε να διχάσει και να θυμώσει την κοινωνία και ούτω καθεξής. Η οποία κυβέρνηση, όταν εξαγγέλνει τα μέτρα που περιορίζουν την ελευθερία των πολιτών ή έστω κάποιων πολιτών της και τους υποβάλλει σε ταλαιπωρία και οικονομικά έξοδα, ασφαλώς θα επικριθεί. Όμως θα κατέληγα με το όποιος και αν κυβερνούσε, περίπου τα ίδια θα αποφάσισε. Ο Στέφανος Στεφάνου λοιπόν, για τους πολίτες εμβολιασμένους και μη, είπε σήμερα ή καλύτερα υπενθύμησε ότι τα δικαιώματα του ενός φτάνουν μέχρι του σημείου που δεν επηρεάζονται τα δικαιώματα των άλλων. Ας μείνουμε σε αυτό. Σωτήρη, σε ευχαριστούμε. Πάμε να δούμε τι γίνεται στην Ελλάδα.